Μια ζωή μόνο από όλο. Αυτά. Το στελάκι πασέ. Κάνω σκηνοθεσία, τι να κάνω. Ωραίο είναι. 1,5. Ορίστε. Τώρα δεν πρέπει άλλο να κάνεις ζέστη που βάλαμε τα μπουφάν. Πρέπει να συντήσεις. Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Και τι είναι δηλαδή? Γιατί να σε ρωτήσω κάτι που κάλας που είναι χρηματοδότησε. Ο Λιώνης, ο Μιλτάκος ήταν. Αυτή τη φάση τώρα που είναι ο Λοντούλου και ο Πόποβιτς, πόσες φορές την έχω βγάλει έτσι, που είναι οι δυο τους πάντα, σε εκτελέσεις. Τι ήταν αυτό ρε, προλάβαμε ρε παιδιά, πιο σιγά. Να το, όχι! Έλα. Το δεκαράκι της ωραίο είναι, το δεκαράκι ωραίο παίζει. Να τον γκολ πεις. Τον γκολ είναι αυτό. Ο Αλέξανδρος φοβήθηκε μη φάει κανένα κοτσίδι. Νομίζω 24 γίνεται, 23. Μπράβο ρε Τζιμάκο, σκόρερ. Γκολ στην Καλαμαριά λέει. Για την ομάδα μας, Δημήτρης Σαμαράς. Τώρα αγόρι. Αυτός είσαι. Πού είναι η μπάλα ρε? Αυτός θα το βάλει, το βάλε. Τι παραπλησία, το μπράβο. Γκολ. Τώρα σε 20 λεπτά θα είναι Χασομέρης. Πάνω που έλεγα για το Χασομέρη. Στο πρέσινγκ η ομάδα μας δεν παίζεται ρε Κώστα. Εντάξει, ναι, ξέρουν να πασάρουν έτσι. Ξέρουν να πασάρουν. Γαμώ το ρε Αλέξανδρε, πιο κοντά δεν βλέπω με την κάμερα. Ναι. Είναι κοντινές οι αποστάσεις, βλέπεις στο κέντρο εκεί και βρίσκονται οι παίκτες μεταξύ τους. Έλα ρε Παναγιώτη, πότε θα κάνουμε κάνα highlight ρε γαμώτο. Γαμώτο μπελά μου ρε. Αυτός είναι πόντιος. 10 πόρτες έχει, αυτός πήρε 10 άγγελα. Όλα special, βαστάμε. Εδώ. Προπόνηση κάνει. Είμαστε πόντοι, δεν είμαστε. Έτσι. Συμβόλαιο διαβίωση. Τι δεν είπε ο Πόποβιτς, αν δεν είχα τον Ελουδούλου δεν θα ήμουν πρώτος σκόρερ. Ναι. Έτσι είναι ομάδα ρε φίλε, ομάδα. Ψηλά είναι, ψηλά γκολ. Και εγώ δεν την έβαζα.
Άρε Πόπο, το γάμισες. Το γάμισε ρε. Εντάξει. Πάντως δίχτυ βρήκαμε. Κεραυνός ήταν όμως, Έχουμε άλλο. Εσείς μπορτώμαν. Άρε Πόπο, δύναμη. Παναγιώτη, τα γράφεις ή μας κοροϊδεύεις? Να τα στείλουμε στην Μπαρσελόνα να μάθει... Να μάθει πως παίζουν ποδόσφαιρο. Πά και εκείνη πέντε. Έλα. Ωραίο γκολ. Μπράβο, έτσι γρήγορα. Πρέπει πιο γρήγορα. Έλα τώρα η Παντελίνη τώρα, μη μιλάς. Πουλικαντέρα 0-0 είσαι. Δεν πειράζει. Σας πήρε ο Σαφίδης και τα φραγκιά μιλάτε κιόλας. Χρόνου πάλι στη Β' Εθνική θα δεν πειράζει. Πάρκονται. Μπράβο ρε Ντούλου, είσαι αστέρι Βάλντο. Ρε πλάκα κομμωτινέ, τούτε! Έλα, εντάξει. Φίνει λίγο. Θα βάλει γκολ και θα τον βγάλει, επειδή γιορτάζει ρε. Το βάλε. Μπράβο Ντούλου, λεπτέκι μου, ομορφάντρα μου Έλα Τάσο, έλα στα ψηλά. Δεν τραβάει η ομάδα. Έλα στα βίψα. Ναι, δεν τραβάει η ομάδα. Θα πρέπει να βάλουμε κι άλλα. Δεν βγαίνουν οι αυτοματισμοί. Βραβείο λέει. Άντε ρε! Έλα. Ήρθα εγώ ρε πλάκα και δεν... Ναι, μαζί όλη τη σαφίνα. Μπροστά σου, ναι. Όμορφα. Άλλο 10 ευρώ και θα φορέσεις. Σεμνάμε το χέρι. Την ώρα που τραβάς να γράφει και την ώρα. Να έχει ώρα στο ταμπλό. Όπα. Τραβάς το φαντερονάκι, θα βγει έξω η μαμάρα και θα τρέχουμε μετά. Άντε έχουμε και γυναίκες εδώ ρε. Δεν τρέπεσαι. Γκάιλ Σανιέζη. Όπα πέναλτι. Ρε Παγασάκο. Έτσι μπράβο. Έδωσε. Βέβαια, τι ντροπής πράγματα. Στο χασομέρι ήτανε. Τι μετράς ρε βλάκα. Πάμε να στιγμόν. Άμα πάει σιωτάνι, άμα πάει πάρει. Ο μαύρος Πάνθυρας, γκολ. Στιγμή στο πάρεις. Λιώσαμε και μείναμε μονάκι. Και αυτό το πάμε γιατί ήταν πέναλτι. Πόσο είναι? Άτε ρε, το πεις πράγματα. Φτάνει βρε, φτάνει. Απίστευτα παιδιά. Ποιος το έβαλε? Πάνω τα 7 θαύματα του κόσμου. Παναγιώτη. Κάπου. Εδώ πιτσιρίκο. Για τον Απόλλωνα στη θέση 13 Πετρούσης. Ήταν μπαμπάτσικο.
Ο Μιλτάκος κάνει και το φυσιοθεραπευτή. Δεν το παράσει. Ο Γιακούμπι. Έλα, γάμπα έπαθε μόνο, κράμπα. Γράπα ή γράπα. Κράπα. Τεράστια ευκαιρία που σε Μόνο γράπα πίνει. Πες τη δες. Ρε τι πράγμα είστε ρε, ένα λαθάκι έκανε δηλαδή για όνομα του. Θα με τρελάνετε. Τι ρε. Ρε θα μας πεις. Κοίτα το. Άντε, πες το και εσύ μας. Τι κλαίει τώρα, κλαίσει γελάς ρε. Τον είδες από τις μπανάνες πώς πρίστηκε. Τον παγάσα εκεί. Αυτό το βίκος φταίει. Εντάξει. Θέλει μια τραμετάνα βίκων για να συνέλθει. Μπράβο παλικάρια. Άντε ρε, βάλτε κανένα γκολ. Τούλα ακόμα ένα, άντε, γιορτάζει. Είναι όλη η δουλειά γίνεται για το Κιβελίδη τώρα. Την μπάλα. Τι λέει? Έτσι εύκολα. Όχι. Να ορίσεις την πήρα. Έτσι το καλό. Ας το να μωρέ να γουστάρω. Γιατί είναι το που πάει ρε εσύ. Με τον Καραμελίδη. Με τη διαιτησία. Έλα στο Λεωνίδα, άντε ρε. Όχι και κόλπαν. Φτάνει.